Κάναμε στο τέλος να είστε όλοι καλά και σήμερα θα σας δείξω ένα χάμστερ. Να κάτσω να το πάρουμε. Όπα, περιμένετε λίγο. Το πήραμε εδώ. Όπα. Πού να το βάλουμε να το δείξω. Γελιστούς, λαχταριστούς, πόδικους. Οκ, παιδιά. Οκ, κάπου πρέπει να το βάλω γιατί και αυτό κουνιέται. Ωραία παιδιά. Να πάμε στο κάπου να το βάλουμε. Να μην μας φύγει είναι το θέμα. Θα το βάλουμε στο πάτωμα, θα το φάνε γάτες, πώς θα το βάλουμε. Πού να το βάλουμε. Πώς θα φύγει, θα πέσει. Κρατήσω. Παιδιά θα πέσω. Τον έχω στο χέρι μου, κυριολεκτικά το λέω, πήγε να πέσει. Τον βάστηξα. Εδώ. Κάνω τείχος να μην βγει. Μην το τρως. Πού είναι. Τρεπέτωσε. Έλα εδώ. Να πώς. Φύγε, φεύγε. Απόδεξε. Έλα εδώ. Μα έλα, γιατί φεύγεις όμως. Χαμστερούλι. Θα το βάλω στο χαμστερούλι. Γιατί δεν μπορεί να πει κάτι. Όπα. Μπες μέσα. Όπα μέσα. Νάτος. Γιατί δεν έχει φως. Δεν φαίνεται. Μήπως τώρα. Νάτος. Είναι το καινούριο χάμστερ. Τα παλιά δεν υπάρχουν. Με δάγκωσε. Πόρε. Μην το δαγκώνεις ρε. Μην το δαγκώνεις. Παιδιά με δάγκωσε. Πίσω μου. Παιδιά ρε με δάγκωσε. Με δάγκωσε το ίδιο μου το χάμστερ. Με νόσο φως. Δεν χαμστερούλι, γιατί δαγκώνεις. Γιατί. Αυτός φαίνεται πολύ ωραίος. Αλλά δαγκώνει. Με δάγκωσε. Κοίτα τον γουτσι. Κοίτα το γουτσι. Κοίτα το. Γουτσι. Σας αρέσει ο χάμστερ. Καλά, δυστυχώς δεν ζούμε. Δεν πειράζει παιδιά, ρίπινα. Όπα, τα λίδα πέτασε.